που κάνετε πως σήμερα μπορούμε Fear Fire και είμαστε σε μια πόλη που πρέπει να βοηθήσουμε και τα κλασικά ξέρετε και την το αεροπλάνο γλύωρα. Και πριν να πηδήσω θα σας παρακολουθούσα να κάνετε ένα like και ένα subscribe και πάμε στο βίντεο. Ναι, κάπως έτσι είμαι. Αυτή είναι η πόλη και πρέπει να τους σκοτώσουμε όλους αυτούς, για να πάρουμε coins. Και βέβαια να νικήσουμε και θα ανεβούμε level. Ωραία, το έχω βάλει στόχο. Πού είναι. Όχι. 15 κανείς δεν το πλησιάζει. Παιδιά, πρέπει να το κρατήσουμε αυτό, πρέπει να το κρατήσουμε καλό. Ωραίο το πράγμα. Πάμε δυναμικά. Όχι, δεν ξέρω, παιδιά πολλά μπορεί να μου έχουν βάλει κανένα hack. Ωραία. Για κάνα θα τους κάτω. Πάμε να... Πολύ ωραίο. Βάζω δεν έχει κόμμα. Triple kill. Πάμε λίγο με ούς, την έφαγα. Quadra kill. Το αμάξι δεν πρέπει να παραπλήσουμε το αμάξι. Θα το πάρουμε μετά. Dominating.
Πάμε. Καλά ζητώ. Unstoppable. Οπότε τσίσμα στο λαιμό, σιδερικό. Αφήστε τα μας τώρα. Έχουμε σημαντική δουλειά. Εδώ μέσα είναι όλοι άχτησα μόνος καλές μέχρι τώρα είμαι εγώ και κάτι άλλο δουλειά. Ναι μάγκες, και αυτό που σας είπα, μην βάρκετε, μην φύγετε, θα έχει καλή συνέχεια. Μην βαρθείτε και μην φύγετε. Το βίντεο είναι πάρα πολύ καλό και είναι αυτό το βίντεο είναι μεγαλύτερο. Εδώ, είναι καλύτερο και είμαι ο βασιλιάς. Εγώ είμαι ο βασιλιάς. Νομίζω ότι το έχει μπερδέψει αυτό. Rampage. Το έχει μπερδέψει. Το έχει μπερδέψει. Μπορείτε να φύγετε. Δεν το λέω σε εσάς. Είναι η αδερφή μου. Λοιπόν, και πάμε. Έλα γρήγορα. Πάμε. Ωραία, πολύ καλό. Killing spree. 15 τσέν, στο όνομα, στο πάμε να την κάνουμε γιατί κλείνει η γραμμή. Είναι τόσο καλό. Ναι, τώρα μπορώ να σας αποκαλύψω κάτι. Αυτό μπορεί να στο τέλος να σας δείξω ένα hack. Μπορεί να το ξεχάσω. Τώρα θα το δείξω. Killing Να spree. το ξεχάσω. Ας το δείξω. Αλλά αυτό είναι καλύτερο. Τώρα μαζευόμαστε 10 μπουλια τσέν πάνω στο λαιμό. Μαγείες, αυτά εννοώ, μην με ανέβει, αυτό εδώ. Όταν εγώ πάνω εκεί, γιατί τώρα ξέρετε στα δώρο
θα μαζευτούν όλοι και θα σκοτωνόνται. Και εγώ θα σκοτώσω τον έναν στο τέλος. Καταλάβατε μάγκες? Άμα καταλάβατε, καταλάβατε. Ωραία. Τι πάνε? Παιδιά, ήταν η αδερφή μου. Θύμωσα λίγο. Επειδή μου έδειξε κάτι πολύ σημαντικό. Killing spree. Αδερφή μου τα κάνει όλα, η αδερφή μου τα κάνει όλα. Ωραία. Ένα λεπτάκι. Διονυσία, φύγε! Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο μου, σας άρεσε, κάντε ένα like και bye.